Προσπαθούμε να πείσουμε τον κόσμο ότι όσο και πολύ άσχολος να είστε, μπορείτε να ασκηθείτε κατά τη διάρκεια της δουλειάς σας, ανεβαίνοντας με τις σκάλες και όχι με το ασανσέρ. Η ημέρα χωρίς ασανσέρ έχει στόχο να εστιάσει την προσοχή του κοινού στη σημασία της σωματικής δραστηριότητας για την υγεία και την ευεξία του και να αποδείξει πόσο εύκολο είναι για τους ανθρώπους να είναι σωματικά δραστήριοι παρά την πολυάσχολη καθημερινότητά τους. Πέρυσι δοκιμαστικά έγινε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, δόθηκε η ιδέα αυτή και φέτος δημιουργήθηκε η πρώτη Ευρωπαϊκή Εβδομάδα χωρίς ασανσέρ. Η πρώτη ημέρα χωρίς ασανσέρ. Είναι η πρώτη φορά δηλαδή σήμερα που εφαρμόζεται. Βεβαίως, ναι. Από τα όσα όμως βλέπουμε, ο κόσμος δεν είναι ιδιαίτερα θετικός. Δηλαδή προτιμά την ευκολία του να επιλέξει το ασανσέρ παρά να πάει από τις σκάλες. Με μεγάλη μου λύπη θα συμφωνήσω με τη διαπίστωσή σου. Ουσιαστικά αυτό επικοινωνούμε με όλες αυτές τις δραστηριότητες και η καμπάνια αυτό το σκοπό έχει, να ενημερώσει τους πολίτες πως τα ωφέλη της σωματικής δραστηριότητας δεν είναι μόνο για την υγεία, είναι διότι μας γεμίζουν χαρά, μας δίνουν τη δυνατότητα να μοιραστούμε το χρόνο μας και με τους φίλους μας, με την οικογένειά μας. Στη Θεσσαλονίκη, οι Δήμοι Θεσσαλονίκης και Παύλου Μελά και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο έθεσαν τους ανελκυστήρες εκτός λειτουργίας συμμετέχοντας στην πρώτη Ευρωπαϊκή ημέρα χωρίς ασανσέρ, ενώ τα ασανσέρ έκλεισαν σε περισσότερες από 50 ευρωπαϊκές πόλεις και πάνω από 200 κτίρια. Το γεγονός και μόνο ότι έρχονται αντιμέτωποι με μια τέτοια δραστηριότητα είναι σημαντικό. Όπως αναφέρθηκε, είναι μια μικρή έως ελάχιστη συμβολή του Δήμου Θεσσαλονίκης σε αυτή την πανευρωπαϊκή μέρα χωρίς ασανσέρ, η οποία σκοπό έχει να προωθήσει την σωματική άσκηση. Η επιτυχία της πρώτης φοράς μπορεί να μην είναι δεδομένη, αλλά το γεγονός και μόνο ότι κάποιος έρχεται και βλέπει και ενημερώνεται ότι τι σημαίνει για αυτόν η σωματική άσκηση και να χρησιμοποιεί τις σκάλες αντί για τα πόδια, ακόμη και για την πρώτη φορά, η ενημέρωση είναι πάρα πολύ σημαντική. Πέρα του ότι ως γνωστό έτσι από αρχιτά των χρόνων πρέπει να υιοθετήσουμε όλοι ξανά το υγιές σώμα και νους υγιής εν σώματα υγιή, το οποίο το έχουμε λίγο αφήσει στην άκρη λόγω της καθημερινότητας, το αντιλαμβάνομαι. Ωστόσο, εμείς προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε ότι δεν είναι καθόλου δύσκολο ο κόσμος να ξαναρχίσει την κίνηση. Στο μεταξύ, τους κινδύνους που ελοχεύουν κατά τη χρήση πεπαλαιωμένων ανελκυστήρων και τις ελλείψεις στην νομοθεσία για τον εξυγχρονισμό των ανελκυστήρων διατύπωσε σε ημερίδα η διοίκηση της Πανελλήνιας Ένωσης Τεχνολογίας Ανελκυστήρων και Κυλιόμενων Κλιμάκων. Εκφράστηκε μάλιστα το γεγονός πως σήμερα στην Ελλάδα από τους 400 με 450.000 ανελκυστήρες που λειτουργούν, οι 200.000 χρήζουν άμεσης βελτίωσης.